Βασικά, να πω κάτι. Λοιπόν, να, λέω συνέχεια το λοιπόν. Και όταν πάω να γυρίσω νέα σκηνή, λέω λοιπόν και γεια σας, δηλαδή πώς θα κόψω το λοιπόν στο edit. Συγγνώμη. Λοιπόν, γεια σας. Oh, fuck. Αυτό λοιπόν. Γεια σας. I don't like this. What's this? Είναι σαν να ανοίγω τα πατσούρια, ξέρω εγώ. Good morning. No. Yeah. Okay. Γεια σας. Πατσούρια. Λοιπόν, γεια σας. Λοιπόν, και μπορώ να... Α, φάγουμε αυτό λοιπόν. Γεια σας, είμαι η Άννα και αυτό είναι το δεύτερο μου βίντεο. Κάτι ξέχασα. Γεια σας, είμαι η Άννα, λογικά το ξέρετε αν έχετε δει το πρώτο μου βίντεο. Αν δεν το έχετε δει, να πάτε να το δείτε. Αν και δεν θα αλλάξει τίποτα στη ζωή σας, αλλά... Ναι. Ναι. Ή αν πολύ απλά έχετε διαβάσει το τίτλο αυτού νου ή το όνομα του καναλιού. Βασικά υποθέτω δεν ξέρετε πώς με λένε Άννα, οπότε... Αυτό είναι το δεύτερο μου βίντεο και όπως καταλάβατε το τίτλο είναι ένα tag και πιο συγκεκριμένα το Get to Know Me tag. Είχα διχαστεί σχετικά με αυτό στην αρχή, αν θα έπρεπε να κάνω πρώτα ένα βίντεο που να με γνωρίσετε εσείς καλύτερα και μετά κάποιο γενικό περιεχομένο ή το αντίθετο, αλλά τελικά κατέληξα σε αυτό γιατί θα ήθελα οι σχέσεις που θα δημιουργήσουμε να είναι έτσι λίγο πιο προσωπικές και τι καλύτερο από το να με γνωρίσετε. Πρώτο. Τέλος πάντων. Να σας πω ότι στο ελληνικό YouTube το βρήκα σε δύο διαφορετικές εκδοχές. Αυτό το tag με τον ίδιο τίτλο, το ίδιο όνομα, απλά διαφορετικές ερωτήσεις. Το ένα tag είχε 20 βίντεos και το άλλο είχε λιγότερες. Εμένα δεν με ικανοποιούσε κανένα από τα δύο. Κάποιες ερωτήσεις από αυτό που είχε λίγες ερωτήσεις μου άρεσε, όλο πιο πολλές τα βρίσκα άχρηστες για να υπάρχουν. Οπότε πήρα λίγες από το ένα tag και λίγες από το άλλο και φτιάξα κάτι σαν ένα καινούργιο tag. Μπορώ να το κάνω αυτό, απαγορεύεται. Τέλος πάντων, έτσι πάντως είναι τα πράγματα και μπλα μπλα, τι ήθελα να πω. Τέλος πάντων, χωρίς πολλά, πάμε στο βίντεο. Μα βλέπετε, ο ήλιος φεύγει και έρχεται. Δηλαδή, τι πρέπει να κάνω. Σκέφτηκα να ανοίξω καλό παράθυρο. Δεν το να σκεφτώ στην ώρα. Αλλά λίγο να φαίνομαι από εδώ πέρα πολύ φωτεινή. Λέτε. Η πρώτη ερώτηση είναι πώς σε λένε. Με λένε Άννα. Πόσο ψηλή είσαι. Θεωρώ πως είμαι κανονική, έχω ύψος 1,72, 1,73 και ανάμεσα. Έχεις tattoo ή piercing. Όχι, δεν έχω τατουάζ. Όχι, ναι. Και piercing έχω απλά τις κλασικές τρυπούλες στα αυτιά. Μιλάς άλλες γλώσσες. Μιλάω αγγλικά, λίγα γερμανικά το έχω μάθει το σχολείο και ξέρω ελάχιστα ισπανικά. Όχι καθόλου. Ό,τι έχω μάθει μόνη μου. Καταλάβατε. Τέλος πάντων. Έχεις πάει ποτέ στο εξωτερικό. Ποτέ. Ποιες χώρες έθελες να επισκεφτείς. Πέρα από το γνωστό, το κλασικό ότι θα ήθελα να επισκεφτώ όλο τον κόσμο, κατά κύριο λόγο θα ήθελα να επισκεφτώ χώρες οι οποίες είναι έτσι λίγο πιο παραδοσιακές, νιώθεις σαν χωριουδάκια, πιο παλιές, δεν ξέρω πώς να το πω. Πώς είναι η Σικελία για παράδειγμα, η Ιταλία, τέτοια πράγματα. Είχες κατοικίδιο. Έχω κατοικίδιο, ένα σκυλάκι, την Ζιζέλ και αν δεν κάνω λάθος έχω κατοικίδιο από τότε που θυμάμαι τον εαυτό μου βασικά. Ναι. Αγαπημένο σου ζώο, προφανώς τα σκυλάκια. Αγαπημένο φαγητό, νομίζω πως είναι το παστίτσιο και οι πανσέτες. Αγαπημένο χρώμα, καλά. Αγαπημένο χρώμα δεν έχω με τίποτα αγαπημένο χρώμα και βασικά δεν καταλαβαίνω πώς γίνεται ένας άνθρωπος να έχει ένα αγαπημένο χρώμα. Μου φαίνεται τόσο παράξενο και τόσο δύσκολο, διότι τα πάντα έχουν χρώμα, τα πάντα. Από τα μαλλιά μας, μέχρι ο ουρανός, μέχρι το σπίτι μας, το αυτοκίνητό μας, οι κουρτίνες, τα πάντα έχουν χρώμα. Πώς γίνεται να έχουμε ένα αγαπημένο χρώμα που να μας αρέσει για όλα αυτά. Δεν ξέρω, μου φαίνεται πάρα πολύ δύσκολο.
πάρα πολύ δύσκολο, οπότε δεν έχω αγαπημένο χρώμα και δεν νομίζω πως θα έχω και ποτέ αγαπημένο χρώμα. Αλλά να σας πω ότι κυρίως προτιμάω πιο υγιεινές αποχρώσεις. Αποχρώσεις του μαύρου μέχρι άσπρο, όλες τις αποχρώσεις δηλαδή γκρι σκούρο, γκρι ανοιχτό, μπλα μπλα μπλα. Και το αντίστοιχο και με το καφέ. Καφέ ανοιχτό, μπες, μέχρι άσπρο όλες τις αποχρώσεις. Ξέρεις να μαγειρεύεις? Όχι, δεν ξέρω να μαγειρεύω. Δεν έχει χρειαστεί μέχρι στιγμής, αλλά σίγουρα κάποια στιγμή θα μάθω ότι στο καλό. Ποιο είναι το αγαπημένο σου πράγμα να κάνεις? Το αγαπημένο μου πράγμα να κάνω νομίζω πως είναι να κοπροσκυλιάζω, κυρίως αυτό δηλαδή. Είτε είναι απλά να κάθομαι σπίτι μου και να διαβάζω ένα βιβλίο, να βλέπω μια σειρά, μια ταινία ή ακόμα και να κοιτάω το ταβάνι. Πολλές φορές το προτιμάω από το να δω έξω, χωρίς αυτό βέβαια να σημαίνει όμως ότι το να βγαίνω με τους φίλους μου δεν είναι από τα αγαπημένα μου πράγματα. Αλλά κατά κύριο λόγο το να κοπροσκυλιάζω είναι το αγαπημένο μου. Όλα τα είναι classic. Αγαπημένη σειρά. Από ελληνικές σειρές είναι το Singles και από ξένες νομίζω πως είναι το Red Bad Society. Γιατί πιστεύω πως είναι έτσι, αν και δηλαδή δεν έχει κανένα τέλειο story, κανένα τεράστιο story, τα σκηνικά είναι πολύ λίγα, η σειρά διαδραματίζεται όλη και όλη μέσα σε 2-3 δωμάτια ενός νοσοκομείου. Παρ' όλα αυτά πιστεύω πως είναι η σειρά η οποία με άνοιξε έτσι περισσότερο και με έκανε να δω τα πράγματα με μια άλλη όψη. Αγαπημένη ταινία. Αγαπημένη ταινία δεν έχω. Έχω δει πάρα πολλές ταινίες, βλέπω από πάρα πολύ μικρή. Και ως γνωστόν, όταν έχεις μια τεράστια γκάμα μέσα από την οποία πρέπει να επιλέξεις, η απόφαση είναι ακόμα πιο δύσκολη και αυτό μου συμβαίνει εμένα τώρα. Αλλά θα σας πω μια ταινία την οποία είδα πρόσφατα και μου άρεσε πάρα πολύ και αυτή είναι το Me Before You. Να πάτε να την δείτε. Αγαπημένο τραγούδι πάλι δεν έχω. Υπάρχουν τραγούδια τα οποία κατά καιρούς έτσι μου αρέσουν περισσότερο από άλλα. Αλλά ακόμα δεν έχει υπάρξει ένα τραγούδι το οποίο να το ακούω εδώ και 5 χρόνια, ό,τι και να γίνει. Είμαι χαρούμενη, είμαι λυπημένη, να κάθομαι να ακούω αυτό το τραγούδι. Όχι, και δεν ξέρω αν θα γίνει και ποτέ. Τέλος πάντων, εν πάση περίπτωση αυτή τη στιγμή ακούω πάρα πολύ το Into My Arms του Nick Cave. Όσοι βλέπετε άμα για YouTube με νιώθω. Πότε έκλεψες τελευταία φορά? Δεν θυμάμαι. Καλά, όχι. Έκλαψα πρόσφατα με μια ταινία. Εντάξει, πάρα πολύ κλάμα, αλλά ναι. Αγαπημένο χειρότερο μάθημα. Αυτό είναι κάπως περίεργο τώρα, γιατί αγαπημένο και χειρότερο μάθημα είναι σίγουρα στα μαθηματικά και αυτό γιατί αγαπημένο μου είναι τα άλγευρα και το χειρότερο μου είναι η γεωμετρία. Αρκετά περίεργο. Ναι, αν το έχετε και εσείς, αν παίρνετε και εσείς κάτι τέτοιο, γράψτε το μου επίσης στα σχόλια. Και τι θα ήθελες να γίνεις όταν μεγαλώσεις? Πάλι δεν ξέρω, εννοείται πως δεν ξέρω, δεν πιστεύω ότι ξέρει και κανείς. Σε αυτή την ηλικία τι θα έλεγε όταν μεγαλώσει. Υπάρχουν πάρα πολλοί έτσι παράγοντες οι οποίοι επηρεάζουν την απόφασή μας αυτή τη στιγμή και ναι. Τέλος πάντων, σίγουρα πάντως δεν ξέρω, παιδιά. Δεν ξέρω. Αυτά λοιπόν ήταν για σήμερα. Θα σας δώσω το επόμενο βίντεο. Θέλω να μου απαντήσετε και εσείς ερωτήσεις από κάτω. Εννοείται ότι ταγκάρω όλους, ταγκάρω τους πάντες. Πραγματικά θέλω να απαντήσετε και εσείς ερωτήσεις στα σχόλια, έστω απαντήστε μου όσοι σας αρέσουν. Έτσι για να γνωριστούμε μεταξύ μας. Αυτά, θα σας δώσω το επόμενο βίντεο. Φιλάκια πολλά!